Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Σούπερ μάρκετ haul από Ντιελάς. Πήρες κάποια πράγματα το πρωί και πάμε να τα δούμε μαζί τι πήρα. Λοιπόν, πήρα αυτή εδώ τη σοκολατόπιτα μπαλκονί. Μας αρέσει πάρα πολύ, την τρώμε και την τρώει πάρα πολύ και ο αδερφός μου. Λοιπόν, συνεχίζω με χυμούς. Πήρα 3 χυμούς. Ο ένας είναι ροδάκινο, αγρός, και οι άλλοι είναι ανάμεικτοι 2. 100% χυμός 8 φρούτων. Λοιπόν, και συνεχίζω με χαλβά εδέσης, χειροποίητος, είναι με κακάο, το τρώμε πάρα πολύ, ειδικά αρέσει πάρα πολύ στη μαμά μου. Και σοκολατάκια γάλακτος πραλίνας, μας αρέσουν και αυτά πάρα πολύ, τα τρώμε, τα παίρνουμε συνέχεια. Λοιπόν, πήρα και σαμπουάν, τζενερά, είναι και για μικρά παιδιά και για μεγάλους ακόμα. Φασόλια γίγαντες αγκρίνο. Και τα φιστικάκια μας, που τα τρώμε πάρα πολύ, φιστίκι αράπικο, 2 κάρπ. Και τις πατατούλες μας. Μπισκοτάκια για τα σκυλάκια μου, πεντικρή. Έχουμε υιοθετήσει με την οικογένειά μου 2, ήταν αδέσποτα. Θα σας γυρίσω ένα ξεχωριστό βιντεάκι και θα σας αναφέρω το τι έχουν περάσει και σε τι κατάσταση ήταν. Λουκάνι καθράκης και τυρί γιατός γκούντα σε φέτες. Αυτό το σούπερ μάρκετ haul, ελπίζω να σας άρεσε και θα χαρώ πάρα πολύ να με ακολουθήσετε TikTok και Instagram και TikTok, έτσι κι αλλιώς θα ανεβεί ακριβώς το ίδιο βιντεάκι. Να μου γράψετε στα σχόλια, να μου πείτε και τα ψώνια σας, να μου στείλετε μηνύματα, θα χαρώ πάρα πολύ να γνωριστούμε. Καλή συνέχεια σε όλες και σε όλους. Να έχετε και ένα όμορφο Σαββατοκύριακο.